τάχθηκε, κατά πόσες πρέπει. Ο κεντρικός ήρωας του βιβλίου μου έζησε όλες τις επιμέρους ζωές και έφτασε στην τελευταία ζωή των γερατιών του. Έζησε ελπίδες, χαρές και βαριές πίκρες, σαν κατά πως πρέπει στον άνθρωπο. Στο τέλος του δρόμου καλείται να κάνει έναν απολογισμό. Η πρώτη φυσιολογική αντίδρασή του είναι να επιχειρήσει να παλέψει με το ανέφικτο, να αντιθεί εκείνη την αφέλεια του μικρού παιδιού που τοποθετεί την επιθυμία και τον πόθο του πέρα και πάνω από κάθε λογική αναγκαιότητα, πέρα και πάνω από κάθε νομοτέλεια. Το μικρό παιδί λέει: θέλω να πηδήξω από 4 μέτρα ύψους. Ο γονιός του λέει: θα σπάσει τα πόδια σου, θα σκοτωθείς. Το παιδί δεν θα κάνει πίσω. Θα το αρπάξει ο γονιός με τη βία για να το προστατεύσει. Έτσι και ο ήρωάς μου. Αρχικά θα κατακλειστεί από τις αλλοτινές μυρωδιές της ψυχής του και θα ντυθεί την παιδική τρυφερή αφέλεια. Θα ζητήσει να γυρίσει πίσω, να αναστήσει την παιδική του ζωή, τα αγαπημένα του πρόσωπα, τα αγαπημένα του συναισθήματα που πια δεν ζουν. Σας διαβάζω ένα μικρό απόσπασμα. Θέλω να τρέξω στην αγκαλιά σου, μάνα, να τραβήξω τον χρόνο τον παλιό, τις εποχές της άλλες, από τα παντζάκια των παιδικών παντελονιών, να τη σύρω με την ανάγκη μου στα πίσω, να σκάσει γέλιο και φως και ξεγνιασιά, να μπει ξανά η σκιά του πατέρα στο σαλόνι μας στο στενάχωρο, να φέρω του φίλου του καλαμπούρι, του παιδιού του ανυποψίας του την αθωότητα. Μα πώς να το φέρω πόρτα τέτοιο θάνατο, πώς να κινήσω βουνά με τούτα τα μικρά τα χέρια, με τις πλέβες και τα κρέατα και τα νύχια τα στρογγυλεμένα του ψαλιδάκι του μπάνιου. Πώς να σύρω ανάσκελα νικημένου του ανθρώπου το ριζικό του άδικο. Γρήγορα όμως η ενήλικη ψυχή του συνέρχεται και σπιχταγκαλιάζεται με τη συνειδητοποίηση, με την γλυκόπικρη συνειδητοποίηση, πως τελικά το πίσω μπρος δεν έρχεται. Παλεύει η ψυχή του για το πώς θα πρέπει να αντιδράσει. Έχει δύο επιλογές. Η πρώτη είναι να αποδεχτεί την απεσιόδοξη, την πεσημιστική εκδοχή στοχαστών όπως ας πούμε Σοπενάουερ, βλέποντας γύρω του τη θλίψη και τον πόνο που ζούμε σε όλη τη διάρκεια της ζωής, το γεγονός ότι είμαστε, όπως λέει ο Γερμανός φιλόσοφος, πρόβατα που βόσκουμε αμέριμνα χωρίς να γνωρίζουμε ότι την ίδια στιγμή στέκει πίσω μας ο Τσομπάνης και σκέφτεται ποιο από τα πρόβατα θα θανατώσει. Η πρώτη επιλογή είναι να αντιμετωπίσει τη ζωή όχι ως δώρο που δεν έχουμε παρά να απολαύσουμε, αλλά μάλλον ως ένα καθήκον, ένα χρέος που πρέπει να εκπληρώσουμε με τον ιδρώτα του προσώπου μας, ως ένα καθήκον που πρέπει να εκπληρώσουμε με κόπο και μόχθο, για να χρησιμοποιήσω πάλι τα λόγια του Γερμανού φιλοσόφου. Καθόλου ευχαρίστητα με πράγματα. Ο ήρωάς μου δεν πείθεται και δεν ικανοποιείται από αυτή. Αν ο άνθρωπος πιστεύει στο Θεό, στην αγαθή ανώτατη δύναμη, τότε το θέμα μοιάζει λυμμένο. Ο ήρωάς μου πιστεύει, μα δεν του αρκεί. Αναζητά και ένα γύρο, ένα κατά το δυνατόν στέρεο φιλοσοφικό βάθρο για να στηρίξει πάνω του την πεποίθησή του, πως όλα όσα πέρασαν δεν έγιναν μάταια. Παρά το ότι ο Σοπενάουερ ήταν γενικά πεσημιστής, δίνει στο έργο του και ένα πανέμορφο, ελπιδοφόρο παράδειγμα για το γύρο πέρασμά μας. Ακούστε τα λόγια του. Αν κοιτάξουμε μπροστά προς ένα πολύ μακρινό μέλλον και θελήσουμε να φανταστούμε τις μέλωσες γενναίες με τα εκατομμύρια ανθρώπινα άτομά τους, διαφορετικά από εμάς ως προς τα ήθη και τις ενδυμασίες τους, θα διαρωτηθούμε το εξής. Από πού θα έλθουν όλα αυτά τα άτομα, πού βρίσκονται τώρα, πού είναι η πλούσια κοιλιά του μηδενός που κυοφορεί τον κόσμο, η οποία κρύβει ακόμη τις γενναίες που πρόκειται να έρθουν. Στην ερώτηση αυτή πρέπει ωστόσο να μηδιάσουμε και να απαντήσουμε πού αλλού θα μπορούσε να βρίσκεται, αν όχι εκεί που βρισκόταν ανέκαθεν. Μέσα σε σένα εννοείται που θέτεις την ερώτηση. Σε σένα που αγνοείς την ίδια σου την ουσία. Μοιάζεις με το φύλλο πάνω στο δέντρο, όταν το φθινόπωρο καθώς μαραίνεται και βλέπει ότι πρόκειται να πέσει, θρηνεί για την πτώση του και δεν θέλει να παρηγορηθεί στη σκέψη της νέας φιλοσιάς με την οποία θα στολίσει το δέντρο την άνοιξη. Λέει και οδύρεται: δεν θα είμαι πια εγώ, θα είναι όλος διόλου άλλα φύλλα. Ο ανόητο φύλλο. Πού θέλεις λοιπόν να πας, και από πού αλλού τα άλλα φύλλα θα μπορούσαν να έρθουν. Πού βρίσκεται αυτό το μηδέν το οποίο φοβάσαι το βάραθρο. Αναγνώρισε λοιπόν το ίδιο σου το είναι σε αυτή την εσώτατη, κρυμμένη, πάντοτε δραστήρια δύναμη του δέντρου, το οποίο μέσα από όλες τις γενναίες των φίλων του δεν επηρεάζεται ούτε από τη γέννηση ούτε από το θάνατο. Μήπως δεν συμβαίνει άραγε με τις γενναίες των ανθρώπων το ίδιο που συμβαίνει με εκείνες των φίλων. Ναι, όλα αυτά φαντάζουν όμορφα στα αυτιά την ψυχή του ήρωά μου. Προτιμά να τα βλέπει και να τα νιώθει έτσι. Όλα αυτά είναι στο σχέδιο. Στο σχέδιο του Θεού. Στο σχέδιο του ανθρώπου με αλφα κεφαλαίο. Τίποτε δεν πάει χαμένο. Και ας μας βρίσκουν τόσες και τόσες συμφορές και πίκρες και δάκρυα, όλα αυτά είναι στο σχέδιο. Στη γλυκόπικρη νομοτελειακή αναγκαιότητα. Στη ζωή. Καταλήγει λοιπόν σε άλλες σκέψεις. Αφού μάλωσε πια το παιδιάστικο του και αποδέχτηκε την ανάγκη, καταλήγει σε σκέψεις όπως αυτή. Διαβάζω ένα τελευταίο απόσπασμα. Βιτρίνα, έλεγα με το νου μου. Βιτρίνα ο κόσμος, σαν είδη θεατρικό. Θεατρίνη και εμείς να πορευόμαστε και να λέμε λόγια, όμορφα λόγια, ουσία βαθιά, σοφία παντοτινή.
σαν και εκείνοι που ονειρευόμουν ένα μικρό παιδί να γράφω για τους θεατρίνους τους ψεύτικους, όπου ποτέ δεν έφτασε στο χαρτί και την οθόνη. Βιτρίνα ο κόσμος του δουλειάς. Πραμάτια οι χαρές και οι λύπες του ανθρώπου. Όλα για όλους. Όλα για όσο κρατάει βόλτα στην αγορά. Δοξασμένο το όνομά σου, Κύριε, κραυγάζω μέχρι μέσα τα κατάβαθα του είναι μου. Δοξασμένο και το σχέδιό σου, αφού έτσι μόνο αξίζει του ανθρώπου το βήμα το υγιεινό. Έτσι μόνο δοξιάζεται του προσωρινού η ουσία. Όλα με τη χρειά τους. Τίποτε περισεβούμενο, τίποτε λειψό. Αφού τούτο είναι ο άνθρωπος. Τούτο είναι άνθρωπος. Η μάνα, ο πατέρας, ο φίλος, η Ελένη, ο Βαγγελάκης μας, η Φωτεινή. Τούτη είναι του ανθρώπου η ζωή. Του κάθε ανθρώπου η ζωή. Και όλα με τη χρειά τους. Το γέλιο, το δάκρυ, η ελπίδα, η αρχή και το τέλος. Μόνη η ζωή χαμένη, εκείνη που δεν τα βρήκε με τον προορισμό της. Εκείνη που δεν συστήθηκε με την καλοσύνη, με το χάρη του ανθρώπου στον άνθρωπο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ μέσα από την ψυχή μου. Με τη σημερινή βιβλιοπαρουσίαση, η Θασσιακή Ένωση Καβάλας ανοίγει έναν κύκλο για να χρησιμοποιήσω την πρώτη λέξη από το δεύτερο βιβλίο του συγγραφέα Κωνσταντίνου Θεοφανέλη, ένα μικρό κύκλο βιβλιοπαρουσιάσεων που ολοκληρώνεται σε αυτήν εδώ την αίθουσα που βρισκόμαστε στις 11 Μαρτίου με το βιβλίο του Σχολικού Συμβούλου της Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης Θανάση Διαλεκτόπουλο, «Πρόσφυγες από τη Μικρά Ασία και την Ανατολική Θράκη στη Θάσου». Ενδιάμεσα το Σάββατο που μας έρχεται, στο καλογερικό της Θάσου, θα παρουσιάσουμε σε συνεργασία με την Φιλοπνευματική Στέγη Θάσου το 15ο τόμο των Θασσιακών που κυκλοφόρησε το καλοκαίρι που μας πέρασε. Σημειώστε επίσης μια πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση που έχουμε προγραμματίσει. Εκδήλωση αφιερωμένη στην ημέρα της γυναίκας. Στις 8.30 το βράδυ, στο Δημοτικό Θέατρο Αντιγόνη Βαλάκου, η Δημοτική Θεατρική